Ό,τι προλάβω. Πρώτα η S1, μετά η S2, μετά η S3. Με την καροσημαία θα βάλουμε μπροστά και θα φύγουμε μόλις πέσει. Πού είναι? Ο Τζίτζικας, δεν είναι αυτός. Ποιος Τζίτζικας? Εδώ με την άσπρη. Που λέει ντέμπι αυτός εκεί με το σπάι. Να αρπάξουμε την λόγω τη δουλειά. Ένα και κάτι θα είναι, ένα και κάτι δεν προλαβαίνει. Πρώτα η S1 με την καροσημαία μόνο, Πού είναι η καροσημαία? Θα τη δείτε, παιδιά. Δεν έχω κάτι να κάνω. Σταυρό. Δίνω μπροστά και σταματήσω. Στραπατσαρισμένη η ρόδα. Η άλλη είναι S3 πίσω. Καθάρισε. Βαφτιστεί να το χρήσω. Ατυχία. Γενικά έχει ένα θεματάκι το συγκεκριμένο. Τι είναι? Γενικά έχει ένα θεματάκι με την εκκίνηση του χρυσού. Δεν τράβαγε, έκανε γρογ. Μαλάκα έχει το μεταξύ μια συμπίεση, έκαμε σε 4,5 για πιστόνι. Αλλά δείτε. Άκου μιζούλα ο άλλος.